του σύζυγο. Ήταν εύκολο την πρώτη φορά που έπρεπε να το μαγειρέψετε. Ήταν πολύ εύκολο. Είχατε άγχος. Καθόλου. Γιατί δεν σκεφτόμουν ούτε ποιος είναι, ποια είναι η δουλειά του. Απλά τον είχα ερωτευτεί και τον περίμενα. Νομίζω πάντως ότι την πρώτη φορά που ήρθα σπίτι και φάγαμε, μαγείρεψα εγώ. Ήταν και τα παιδιά, και τα τρία παιδιά, και ήρθε, μας έφτιαξε πίτσες, θυμάσαι. 2-3 είδη. Είχανε τρελαθεί τα παιδιά. Ακούμε τον κύριο Μαμαλάκη να μιλάει για τα παιδιά σαν να είναι δικά του. Ναι, νομίζω ότι ήταν φυσιολογικό αυτό. Ότι όταν μπαίνεις σε μια οικογένεια, εάν κάτι δεν σου αρέσει, πρέπει να αποχωρήσεις. Από τη στιγμή λοιπόν που εγώ ενώθηκα με την Τωρίτα, έπρεπε και εγώ να τα αποδεχτώ, αλλά και αυτά να με αποδεχτούν. Νομίζω ότι δεν προσποιηθήκαν ούτε τα παιδιά ούτε εγώ και σήμερα έχουμε μια σχέση που πραγματικά είναι μια σχέση οικογένειας. Εάν θέλετε να τον περιποιηθείτε, τι θα του μαγειρέψετε? Ένα το φαγητό. Τα γεμιστά. Και το χειμώνα, λαχανοντολμάδες. Ναι. Και μου τους έδειξε και η μαμά του. Και τους κάνω ακριβώς όπως τους θέλει. Τους δύο ότι ήσασταν σε συζητήσεις με το κρατικό κανάλι. Η συνεργασία μου με το κρατικό κανάλι ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη αποτυχία. Με φωνάξανε να κάνουν ένα μαγκαζίνο. Μου είπανε ότι θα είμαι ένας από τους παρουσιαστές και τελικά αυτοί θέλανε να μαγειρεύω. Εγώ αυτό το αρνήθηκα. Νομίζω έκανα 3 εκπομπές και έφυγα. Και έφυγα στον αέρα κιόλας. Έχω το δικαίωμα, εάν ποτέ μου παρουσιαστεί καινούργια δουλειά στην τηλεόραση, να διαλέξω κάτι το οποίο να είναι καλύτερο από αυτό που έχω κάνει μέχρι σήμερα. Δεν είναι διατεθειμένη κανένα σήμερα να δώσει πάρα πολλά χρήματα για να βγάλει ένα τέλειο αποτέλεσμα. Οι εκπομπές πρέπει να γίνουν πάρα πολύ οικονομικά. Ένα στούντιο, μια κουζινούλα, λίγο θυμάρι, λίγο λαδάκι. Στο οκτάωρο να βγαίνουν 5 εκπομπές, να μειώνεται το κόστος, να βγαίνουν τα λεφτά από το χορηγό και να τελειώσει η ιστορία. Αν δεν κάνω λάθος, είχε ακουστεί για τον τρίτο κύκλο που εκκρεμούσε. Εγώ έχω κάνει στην κρατική τηλεόραση 2 ντοκιμαντέρ και ήταν και το τρίτο μέρος. Δεν έγινε ποτέ. Ίσως να γινόταν αν δεν άλλαζε η κυβέρνηση. Γιατί ξέρετε, μεταξύ αλλαγών εκλογών χαρακτηρίζεσαι χωρίς να έχεις κάνει ποτέ τίποτα. Αυτό είναι του τάδε κόμματος. Σβήστον, ήρθαμε εμείς, θα βάλουμε τους δικούς μας. Λοιπόν, εγώ σας βλέπω μια χαρά, γιατί πριν κάτι εβδομάδες είδα ότι είχατε ένα ατύχημα που έπεσε στα site. Έδωσα μια συνέντευξη σε ένα περιοδικό και ανέφερα αυτό το ατύχημα, το οποίο ατύχημα είχε γίνει το 92. Έγινε, το έχω ξεχάσει και εγώ ίδιος αυτό το πράγμα. Ήταν από μια βουτιά, νομίζω αυτό. Από μια βουτιά σε ένα σκάφος στη Σκιάθο. Γλίστησα και έπεσα προς τα πίσω, χτύπησα το κεφάλι και έγινε ένα αιμάτωμα. Έγινε το 92.